Χαίρετε. Θα προσπαθήσω να κάνω αυτό το βίντεο όσο πιο μικρό γίνεται. Λοιπόν, αγαπητή ομάδα, ό,τι να είναι και γάτες. Όπως βλέπετε, τα ελληνικά μου στη χειρότερη περίπτωση είναι πάρα πολύ καλά. Γιατί γίνεται αυτό, ενώ έχω ξένο όνομα? Εντάξει, έχω ρίζες από Αγγλία, από Αίγυπτο, από Λίβανο και από Ελλάδα, γεννημένος Κύπρο. Σας τα λέω τώρα πολύ συνοπτικά. Τι είναι, αγάπη μου? Έχω τη γάτα μου στην αγκαλίτσα μου. Λοιπόν. Ωραία, φίλε. Γελάω με τα σχόλια που διάβασα πριν από λίγη ώρα. Τώρα γύρισα πριν από λίγο από τη δουλειά, γιατί εγώ δουλεύω μέχρι το πρωί. Η ώρα είναι... Κάτσε. 5 και 23. Το πρωί. 5η 29 Μαΐου. Όπως βλέπετε, εκεί κάτω. Λοιπόν, κάτσε να το κλείσουμε αυτό. Πριν από περίπου 11 ώρες, έκανα μια ανάρτηση. Είδου και η γατούλα μου. Κάτσε να τη δείξω. Κάτσε. Έλα, μου. Έλα, κορίτσι μου, όμορφο. Να το κορίτσι μου. Κάτσε, βρει. Έχεις χατζωθεί πάνω μου. Πολύ πλάκα. Να η αγάπη μου. Να το κορίτσι μου. Αγάπη μου, όμορφη. Αυτό είναι το ζακλινάκι μου. Να, τη βλέπετε? Κορίτσι. Είναι, βρει. Λοιπόν. Κάτσε, βρει. Κορίτσι, όμορφη. Λοιπόν. Παιδάκια, η υπόθεση είναι πάρα πολύ απλή. Είχα 2 γάτες. Το ένα δυστυχώς μου πέθανε από καρκίνο, 3 Νοέμβρη. Έκτοτε η μικρή εδώ πέρα στεναχωριέται. Θέλει παρεούλα. Και ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τέτοιες επιθέσεις από τη μία κυρία τουλάχιστον που αφήνει άσχημα σχόλια, η οποία παρεπιπτόντως λέει ότι είναι σύμβουλος δημόσιων σχέσεων. Σύμβουλος δημόσιων σχέσεων και συμπεριφέρεσαι έτσι, βρε κοπελιά. Όντως. Δεν θα δείξω το όνομά σου για να μην μου κάνεις καμιά αναφορά, αλλά θα το δείτε στα σχόλια κάτω. Της έχω απαντήσει βέβαια λίγο άσχημα, αλλά εντάξει, τι να κάνω. Την ευρύστηκα, τι να κάνω. Άνθρωπος είμαι κι εγώ. Έχω συναισθήματα. Boy. Παιδιά, μένω νέα Φιλοθέη αμπελοκήπων πάνω από την πανόρμου. Εδώ λέγεται νέα Φιλοθέη. Όχι η Φιλοθέη που είναι μετά το ψυχικό, σύνορα με Μαρούσι και απέναντι από το Χαλάνδρη. Νέα Φιλοθέη. Είναι κομμάτι από την πανόρμου. Αν κοιτάξετε εκεί που είναι το γεροκομείο Αθηνών, απέναντι από το νέο ψυχικό, στην πίσω μεριά της πανόρμου, πριν πάμε προς ψυχικό, λέγεται νέα Φιλοθέη. Εκεί μένω. Δεν θα σας πω που μένω ακριβώς βέβαια, για λόγους ασφαλείας. Λοιπόν, πόση ώρα είμαστε? Κοντεύουμε τα 3 λεπτά. Λέω, θα το κλείσω τώρα σε λίγα λεπτά. Το προφίλ μου είναι αληθινό, το λέω άλλωστε. Κάτσε να το δείξω κιόλας. Το λέω, ορίστε. Και αυτός είμαι εγώ. Η φωτογραφία είναι σχετικά πρόσφατη, τότε που είχα πάει στο first dates. Τότε που είχα πάει στο first dates. Είχα λάβει μέρος. Αυτό είναι το όνομα του καναλιού μου, το What Addict Global. Το χρησιμοποιώ παντού. Αυτό είναι το επαγγελματικό μου προφίλ. Έχω και το προσωπικό με το ίδιο όνομα, αλλά όχι What Addict Global. Λοιπόν, το χαρακτηριστικό είναι Ζακ. Αγαπώ πάρα πολύ τα ζώα, ειδικά τις γάτες. Είμαι γατομπαμπάς. Να και το κολλήτσι μου. Η οποία με αγαπάει απίστευτα, έτσι. Με αγαπάει απίστευτα. Ο λόγος που θέλω το γατάκι να είναι μέχρι 1,5 μηνών είναι επειδή θέλω να προλάβω να του μάθω καλό και ήρεμο και αγαπησιάρικο χαρακτήρα. Αυτό. Δεν το θέλω μεγάλο. Αυτό. Εγώ όπως λέει η κυρία, δεν θέλω να πω το όνομά της, να ταΐσω φίδια. Boy. Και μετά κοίταξε το προφίλ και λέω, ορίστε. Σύμβουλος δημόσιων σχέσεων. Μαλάκα, κλαίω. Sorry για τη λέξη. Ωραία, φίλε. Τέλος πάντων. Αυτά από μένα. Ελπίζω να βρεθεί ένα καλό κολλούλι και γατούλο. Σου φέρω ένα μικρό αδερφάκι, εντάξει. Εντάξει, αγάπη μου. Γιατί και εγώ δουλεύω πολλές ώρες, μπορεί, και είναι κρίμα. Είναι μόνη της αυτή η καημένη. Είναι κρίμα. Κάνω 3 δουλειές. 3. Λοιπόν, εντάξει, αγάπη μου, εντάξει. Έλα. Λοιπόν. Γεια σας.